Αγαπητοί μου τηλεθεατές, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν, ο βαθμός στα 12 θα κοιμαθεί από 12 μέχρι 18 βαθμούς Κελσίου με αραιές νεφώσεις. Νεφώσεις. Ο καιρός της κλαρίτσης μας τώρα θα ανέβει σταδιακά με ελαφρούς ανέμους. Εντάξει. Ο καιρός στην όμορφη μας Πελοπόννησο με τα 4 δαχτυλάκια, αν και πολύ χαμηλά, θα χιονίσει. Θα χιονίσει. Θα χιονίσει. Και ο καιρός θα κοιμαθεί από 5 έως 7 βαθμούς Κελσίου. Τώρα, ο καιρός στην Εύβοια θα είναι με ομίχλη και θα κοιμαθεί από 12 μέχρι έως και 19 βαθμούς Κελσίου. Στη Λάρισα ο καιρός θα είναι ανεβασμένος με τυφώνες και κατρίνες. Στο νομό Καρδίτσας ανεβαίνει σταδιακά η θερμοκρασία. Τώρα, στο νομό Χαλκιδικής η θερμοκρασία θα κατέβει. Θα κοιμαθεί από 5 έως 6 βαθμούς Κελσίου. Επίσης θα έχουμε βροχές. Στο νομό Ξάνθη πολύ πιθανό η θερμοκρασία να ξανανεύει και έτσι να έχουμε ζέστη και ήλιο. Είμαι η Κατερίνα, το θερμόμετρο και μαλάκας και μόλις τελειώσαμε. Ωραία ρε, η πτώση της θερμοκρασίας ανεβαίνει.